Δεν μπορεί αυτό το θέμα, δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ άλλο. Προτιμώ να παίζω Fortnite στο κινητό παρά να παίζω αυτή τη μαλακία κάμερα. Δεν μπορώ να όταν δεν παίζω, όταν δεν τραβάω βίντεο, με πετυχαίνει με bots. Επειδή με μισεί βεβαίως όταν κάνω βίντεο και δεν θέλει να μου το χαλάσει εντελώς, μου βάζει κάτι άτομα που δεν έχω παίξει ποτέ μαζί τους και το καίνει πιο πολύ από μένα. Σας το λέω, προσέξτε αυτή τη βλακιά που κάνει. Τώρα δες, αυτός είναι εδώ μέσα. Α, και πού είναι? Εντάξει, νάτος. Finish move. Ρε μπρο, όμως ξεκόλασε με να πάρω κι εγώ κάνα kill. Δεν με έχετε αφήσει ούτε ένα kill να πάρω. Τι κάνουν οι δικοί μου χαλάστρες? Κοίτα, δεν τους σκάει το λάστιχο. Δεν σκάει ρε μαλάκα. Τι λέει? Πω, ξέχασα να βάλω κάμω. Κοίτα. Μόνο πισόβλατοι παίζουν. Δεν μπορώ. Μόνο πισόβλατοι παίζουν. Δεν με αφήνουν να πάρουν ούτε ένα kill. Ούτε οι δικοί μου όλα ούτε και οι εχθροί, φίλε. Τι να κάνω? Κοίτα το. Ρε, λίγο το κούνησα, πήγε να πεις απευθείας. Δεν μπορώ. Τι βλέπω. Τι σε καλά βλέπω, κάτι. Δρώνω μόνο και μόνο από τα νεύρα μου, το λένε. Δρώνω μόνο και μόνο από τα νεύρα. Επάνω μας έκλεισε. Κι εγώ ξέρω να παίζω έτσι, φίλε μου. Κοίτα, δεν πεθαίνει. Δεν πεθαίνει. Ψόφα ρε φίλε, να πάρω ένα κολοκύλ. Ψόφα, δεν ξέρεις να ψοφάς. Μόνο με cheat ξέρετε να παίζετε. Μπράβο σας. Μεγάλη δουλειά που κάνετε. Ρε φίλε όμως, Είπαμε, φτάνει όμως με τα cheats. Επειδή δεν θέλετε να νικάνε οι άλλοι, τι σημαίνει ότι θα βάζετε cheats? Παίξτε κανονικά. Σπαστική. Τα νεύρα του ότι... Τους πετάς και throwing knife και δεν παθαίνουν τίποτα, Τέλεια, πεθάνανε οι δικοί μου. Πείτε το, πεθάνανε. Δεν χρειάζεται. Ναι, πέθανε. Τι θα κάνουμε? Πέθανε. Τι θα κάνουμε? Το έλεγες, δεν το είπα. Θα πεθάνουν οι δικοί μου. Πέθανε. Δεν είμαι γρουσούς, απλώς τους έβλεπα που ανέβαιναν από τις σκάλες τους βλάκες. Και γι' αυτό το είπα. Επειδή και να μην ανέβαιναν πιο μετά, θα πέθαναν πάλι δικοί μου. Έλα εδώ, ωραία.
Τι λέει ρε φίλε, θα πεθάνεις? Κοίτα, δεν μ' αφήνουν ούτε ένα kill να πάρω. Μπρο όμως ψόφα. Κόμπαστο και τρέχω. Δεν ξέρω κι εγώ πως έζησα, πιστέψτε με, δεν ξέρω. Κοίτα εδώ ρε φίλε. Το ορκίζομαι, μπορεί να μην ανέβει καν αυτό το βίντεο, μπορεί. Δεν μπορώ φίλε, έχω αρκετά νεύρα τώρα. Και να είναι 6 λεπτά βίντεο, μπορεί να το ανεβάσω μόνο και μόνο επειδή είναι 6 λεπτά. Δεν πάει, δεν είναι για πιο πάνω. Εγώ δεν ξαναπαίζω κάμερα Call of Duty, το ορκίζομαι. Κοίτα τώρα πώς χωράει, βλέπεις, επειδή δεν ξέρει. Δεν ξέρω πως δεν το καταλάβω ότι είχα 1,3 την κάμερα να ζουμάρει. Επιτέλους, τι level. Ακόμα το ίδιο είμαι. Άμα παίξαμε ένα μάτσο λογικά θα είναι το τέλος πάντων. Γιατί να πάμε και ένα μάτσο Fortnite. Εγώ το πάω, δεν έχω θέμα. Πάμε και ένα μάτσο Fortnite και βλέπουμε τώρα αν ανέβουμε όχι το βίντεο. Βασικά θα το ανεβάσω τώρα.